Καλησπέρα σε όλους και σε όλες σε ένα πάρα πολύ αναμενόμενο podcast που οι περισσότεροι που ξέρετε τη σελίδα από το Instagram περιμένατε. Καλώς ήρθατε στο Hellenic Chelsea Podcast. Τι είναι το Hellenic Chelsea Podcast? Είναι ένα podcast στο οποίο θα μιλάμε για την Chelsea στα ελληνικά. Αυτό είναι το plot twist και αυτό είναι, πιστεύω, το εγχείρημα το οποίο θα τραβήξει περισσότερο ελληνικό community της Chelsea σε αυτό το YouTube κανάλι. Όσοι δεν με ξέρετε, είμαι ο κύριος Hellenic από τη σελίδα Hellenic Chelsea στο Instagram. Θα υπάρχει κάτω στην περιγραφή να πάτε στο Instagram, να κάνετε ένα follow, να στηρίξετε τη σελίδα άμα θέλετε φυσικά. Και δεν θέλω να λέω πολλά εδώ πέρα, θέλω να τα πούμε όλα ξεκάθαρα, να ξεκινήσουμε από τώρα και να μιλήσουμε για τα πράγματα που μας βασανίζουν σε αυτόν εδώ το σύλλογο που τόσο πολύ αγαπάμε. Όσο και να μας βασανίζει θα τον αγαπάμε μέχρι την άσχημη ώρα του θανάτου, αλλά τα πράγματα πρέπει να τα λέμε. Και πρέπει να τα λέμε με το όνομά τους. Δεν πρέπει να τα λέμε με μάσκες. Και αυτό ακριβώς θα κάνουμε τώρα. Ξεκινώντας από τον κύριο αυτόν εδώ. Ποιος είναι αυτός? Αυτή την ερώτηση είχα πριν τις 31 Ιανουαρίου που υπέγραψε την Chelsea. Αλλά δεν πειράζει, θα σας πω εγώ ποιος είναι ο κύριος. Είναι ο Ματίς Αμουγκού. Αμουγκού, σωστά το είπα έτσι, ναι. Είναι ένας Γάλλος κεντρικός μέσος, ο οποίος ήρθε για να πλαισιώσει τον Ένζο Φερνάντες, τον Λάβια και τον Καϊσέδο, επειδή οι sporting directors, θα πάμε και σε αυτούς, οι sporting directors αποφάσισαν πως η ομάδα χρειάζεται ενίσχυση στα χαφ, ενώ έχουμε Άντρε Σάντος και ο Γκουτσόκο δανεικούς Southampton και Στρασβούργο. Επιλέξαμε να αγοράσουμε άλλον έναν, επειδή γιατί όχι. Και δεν θα πω πολλά για τον Αμουγκού, δηλαδή ούτε θα τον κατακρίνω, ούτε θα έρθω εδώ πέρα να πω Παναγία μου τι παικταρά έχουμε φέρει και είναι απίστευτο ταλέντο, γιατί πραγματικά δεν έχω ιδέα πώς παίζει, δεν έχω ιδέα πώς θα παίξει. Απλά ελπίζω ότι θα παίξει καλά. Και είμαι αισιόδοξος γιατί έχει μια καλή σωματοδομή. Φαίνεται ότι από λίγα πράγματα που έχω δει σε βιντεάκια στο YouTube και στο Instagram ξέρει να χειρίζεται την μπάλα. Αλλά δεν είναι ο Αμουγκού το θέμα αυτή τη στιγμή. Το θέμα είναι μια χαοτική κατάσταση που υπάρχει αυτή τη στιγμή στη Chelsea και σε αυτό έχουν μεγάλη ευθύνη αυτοί εδώ οι κύριοι. Οι αγαπημένοι μας, οι αγαπημένοι σε όλους, sporting directors. Ο κύριος Πολ και ο κύριος Λόρεντς. Τους βλέπετε? Τι ωραία που κοιτάνε εκεί πέρα με το χαμόγελο. Που εμάς μας έχουν δώσει θλίψη μέχρι τώρα μόνο. Και αυτοί χαμογελάνε. Λοιπόν, 15 Δεκεμβρίου μέχρι 30 Δεκεμβρίου ακούγαμε ένα πράγμα. Ότι η Chelsea θα πάει να χτυπήσει επιθετικογενή παίκτη, στόπερ αλλά και striker το Γενάρη. Ενθουσιαστήκαμε. Γιατί ήταν και μια περίοδος όπου η Chelsea πήγαινε εξαιρετικά, έτσι. Το είχε πάρει πόσα μάτσα αίτητα και όχι αίτητα, νίκες μόνο. Νίκη μετά από νίκη, τριάρα μετά από τριάρα, τεσσάρα μετά από τεσσάρα. Ένζο Φερνάντες στα prime του, είχε μπει prime Ένζο Φερνάντες, είχε γίνει Ινιέστα. Αλλά με το που ξεκίνησε η μεταγραφική περίοδος, ξεκίνησε και η απότομη πτώση της Chelsea. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί η Chelsea δεν είναι ποδοσφαιρική ομάδα πλέον. Είναι μια μπίζνα. Είναι μια μπίζνα του κύριου Εκμπάλη και του κύριου Μπόιλι και του κύριου Φιλισιάνο. Δεν θα πω τώρα όλους τους ιδιοκτήτες μας, δεν χρειάζεται. Τους δύο βασικούς. Ο κύριος Εκμπάλη και ο κύριος Μπόιλι. Αυτοί που όλοι ξέρουμε. Αυτοί που ό,τι και να γίνει θα τρώνε τη λάσπη από τους οπαδούς. Γιατί δεν γράφει κανένας ρεαλιστικά Φιλισιάνο out. Γράφουν όλοι Μπόιλι out ή Εκμπάλη out. Ποιο είναι το πρόβλημα τώρα με τους sporting directors? Οι sporting directors από τα πάνω κεφάλια της ομάδας έχουν τις εξής οδηγίες. Φέρτε μας τα καλύτερα ταλέντα που υπάρχουν στον πλανήτη αυτή τη στιγμή που παίζουν ποδόσφαιρο. Ναι, βεβαίως, το αποδέχομαι, το ακούω ως πλάνο.
μπορώ να καταλάβω τι κάνει η Chelsea ως πλάνο, γιατί θέλει να φέρει τα μεγαλύτερα ταλέντα. Ναι, σίγουρα. Είναι μια λύση. Σίγουρα πολλοί από τους ποδοσφαιριστές μας και το μεγαλύτερο μέρος των ποδοσφαιριστών μας θα έχουν λαμπρή καριέρα στο μέλλον. Δεν υπάρχει κανένα αμφιβολία γι' αυτό. Αλλά κάπου υπάρχει ένα όπα. Και εκεί πέρα είναι ποσοτικό το θέμα. Δηλαδή, ας ηρεμήσουμε λίγο με την ποσότητα που αγοράζουμε. Δεν γίνεται να έχουμε 4, 5, 6 κεντρικούς επιθετικούς αγορασμένους ή και στην ομάδα μας από τις ακαδημίες και να μην είναι κανένας για βασικό στην Chelsea αυτή τη στιγμή. Το ίδιο με τους αμυντικούς, το ίδιο με τους κεντρικούς, το ίδιο με όλους. Η Chelsea έχει ποσότητα τεράστια, αλλά δεν έχει ποιότητα. Και δεν έχει ποιότητα τώρα. Άμα σε 5 χρόνια ο Κιάνο Ντάιερ, ο Λέσλι Ουγκουτσόκου και ο Ντιούσμπερι Χολ παίξουν καλά, μπράβο τους, συγχαρητήριά τους, αλλά δεν βοηθάει κάπου την Chelsea τώρα αυτό. Έχει γίνει άθλια διαχείριση από τους δύο sporting directors. Έχει γίνει πραγματικά η χειρότερη διαχείριση που έχω δει ποτέ σε ποδοσφαιρική ομάδα. Και αν δεν ήταν ο Τζο Σίλτς, ο οποίος έχει φέρει στην ομάδα τον Σάντσο, τον Λάβια, τον Μπάλμερ και άλλους καθοριστικούς παίκτες, η ομάδα αυτή τη στιγμή θα βρισκόταν στα τάρταρα. Αν δεν ήταν ο Τζο Σίλτς να φέρει τον Μαρέσκα στην Chelsea, οι sporting directors αυτή τη στιγμή θα μας είχαν φέρει τον Κιέραν Μακένα στον πάγκο. Καταλαβαίνετε γιατί καταστροφικά πράγματα μιλάμε αυτή τη στιγμή, έτσι. Πάμε όμως πάλι σε αυτό που έλεγα. 1η Ιανουαρίου ξεκινάει η Chelsea και κοιτάει παίκτες. Jamie Bino Gittens, Garnacho, Adeyemi. Υπήρχαν όλοι στη λίστα γιατί το καταλαβαίνω, ο Μούντρικ με αυτό που έχει γίνει με τον ντόπινγκ τώρα δεν ξέρεις και ποτέ πότε θα επιστρέψει και αν θα επιστρέψει. Πρέπει να έχεις έναν παίκτη εκεί πέρα. Φυσικά, κατανοητό. Bino Gittens, Garnacho, Adeyemi και οι τρεις είναι τίμοι ποδοσφαιριστές για δεύτερη. Γιατί για δεύτερος θα ερχόταν, όποιος και αν ερχόταν από αυτούς. Τίμοι ποδοσφαιριστές για δεύτερη. Τέλος πάντων, ακούγεται και για στόπερ, έτσι. Μάρκου έχει, ήταν από την αρχή του χειμώνα και ο Τσαλόμπαχ στη λίστα μήπως γίνει κάποιο recall. Εν τέλει έγινε το recall, το οποίο είναι ό,τι πιο αστείο υπάρχει. Και όχι επειδή δεν αγαπάω τον Τσαλόμπαχ, τον Τσαλόμπαχ το λατρεύω και πιστεύω με διαφορά ότι είναι ο καλύτερος αμυντικός που έχει η ομάδα. Ο Τρέβο Τσάλομπαχ. Αλλά πάμε πίσω στο καλοκαίρι, όπου η Chelsea παγώνει το συμβόλαιο του Τσαλόμπαχ, δεν τον αφήνει να προπονηθεί με την πρώτη ομάδα και τον πιέζει να φύγει. Ο Τσαλόμπαχ βρίσκει ένα δανεισμό στην Crystal Palace, έχει εκτοξεύσει την καριέρα του, παίζει εξαιρετικό ποδόσφαιρο και η Chelsea γύρω στα μέσα Γενάρη λέει τελικά χρειαζόμαστε τον Τσαλόμπαχ, κρίμα, και τον παίρνει πίσω. Ο Τσαλόμπαχ έχει τόσο αγάπη με την Chelsea που αντί να τους πει τι λέτε ρε, σιγά μην έρθω, μου έχετε κάνει ό,τι μου έχετε κάνει και εγώ θα κάτσω να έρθω εκεί πέρα και το καλοκαίρι να ξαναπροσπαθήσετε να με πουλήσετε. Όχι, ο Τσαλόμπαχ με κάθε ευκαιρία προσπαθεί να παλέψει για τη θέση του στη Chelsea και το κάνει με όλο του το πάθος και με όλη του την αγάπη για την ομάδα. Αυτοί είναι οι παίκτες που θέλουμε να παίξουν στη Chelsea και όχι διάφοροι με τα ονόματα Axel Disasi, Benoit Badiashile κλπ. Ο Τσαλόμπα είχε την ευκαιρία και το δικαίωμα να πει όχι, δεν θα με κάνετε recall, θα μείνω δανεικός στην Crystal Palace. Είχε αυτή την ευκαιρία. Το συμβόλαιό του έγραφε ότι έχεις αυτή την ευκαιρία. Το συμβόλαιό του έλεγε ότι μπορείς να αρνηθείς να επιστρέψεις. Αλλά ο Τσαλόμπα είπε όχι, δεν θα κάτσω στην Crystal Palace από τη στιγμή που η ομάδα μου, η ομάδα που αγαπάω περισσότερο από όλες με χρειάζεται. Και έτσι έγινε. Ο Τσαλόμπα επέστρεψε και στο πρώτο του μάτς βγήκε MVP με Wolves. Που αν δεν ήταν και ο Μαντουέκε εκεί πέρα θα είχε βάλει και γκολ. Αν δεν ήταν ο Μαντουέκε να του κλέψει τον γκολ. Και αποδεικνύεται ότι οι sporting directors και οι owners, γιατί γίνεται συνεργατικά το έγκλημα, είναι παντελώς άσχετοι με το άθλημα. Δεν τους νοιάζει το άθλημα. Τους νοιάζει το χρήμα. Που δεν μπορείς να μην δεν το καταλάβεις. Το καταλαβαίνεις, εντάξει, το χρήμα κινεί τα πάντα, το χρήμα μιλάει για τα πάντα. Αλλά πώς θα βγάλεις το μεγαλύτερο δυνατό ποσό ως ομάδα,
άμα κάθε χρόνο κάνεις το σταυρό σου για να βγεις Champions League και γενικά Ευρώπη. Ναι, καταλαβαίνω ότι θες να έχεις πολλούς παίκτες για να μπορείς στο μέλλον να πουλήσεις άνετα, να βγάζεις profit, να μεγαλώσεις το όνομά σου στην πιάτσα της Αμερικής. Γιατί δεν σε νοιάζει στην ευρωπαϊκή πιάτσα να το μεγαλώσεις. Σε νοιάζει να μεγαλώσεις το όνομά σου στην πιάτσα της Αμερικής. Ότι πήγα στην Ευρώπη και έκανα conquer τα πάντα και είμαι ο καλύτερος owner ομάδας. Μπράβο, κάντε όμως κανονικά. Να το κάνεις σωστά. Να μην το κάνεις έτσι. Ότι βλέπουμε την άμυνα της Chelsea, βλέπουμε τον Colville, βλέπουμε τον Φοφανά που είναι τραυματίας από τις 365 τις 366 μέρες του χρόνου. Βλέπουμε τον Αντεραμπιόγιο, βλέπουμε τον Μπαντιασίλ. Πήγα να πω βλέπουμε τον Τισασί, αλλά δόξα τω Θεώ έφυγε. Βλέπουμε αυτούς και λέμε μπα, ο Τσαλόμπαχ δεν παίζει καλύτερα από αυτούς. Τι θέλετε να πούμε ακριβώς? Ο Colville έχει λαμπρό μέλλον, σίγουρα. Αυτή τη στιγμή είναι ασταθής. Ναι. Μπορείς να τον εμπιστευτείς? Όχι. Εγώ τον Colville όσο και να τον αγαπάω δεν μπορώ να τον εμπιστευτώ αυτή τη στιγμή, παιδιά. Είδατε τι έκανε με του West Ham. Και όχι μόνο έκανε λάθος, ζήταγε και φάουλ από τον Κούντους. Και εκεί γύρισε στον επόπτη και τον έβριζε. Αυτό είναι απαράδεκτο. Γιατί όχι μόνο κάνεις τραγική πάσα, όχι μόνο έχεις διαβάσει εντελώς λανθασμένα τη φάση, ζητάς και φάουλ. Αυτό είναι πρόβλημα. Ναι. Τέλος πάντων, βλέπουμε όλους αυτούς τους αμυντικούς και λέμε ότι ο Τσαλόμπαχ δεν κάνει μωρέ. Που το ξέρουν και οι ίδιοι ότι ο Τσαλόμπαχ είναι ό,τι καλύτερο έχει Chelsea στην άμυνα. Απλά θέλουν το profit από παιδί της Ακαδημίας. Γιατί στα βιβλία γράφεται αλλιώς όταν πουλάς ένα παίκτη που έχεις αγοράσει και ένα παίκτη που έχεις βγάλει από την Ακαδημία σου. Γι' αυτό έφυγε και ο Γκάλαχερ. Γι' αυτό θέλανε τόσο πολύ να φύγει ο Γκάλαχερ. Γι' αυτό θέλουν τόσο πολύ να φύγει ο Τσαλόμπαχ. Γιατί ο Τσαλόμπαχ, μην νομίζετε ότι το καλοκαίρι θα πει η Chelsea, «Ωχ, τι ωραία που παίξει ο Τρέβοχ, ας τον κρατήσουμε εδώ πέρα να μας βοηθήσει». Όχι, θα προσπαθούν πάλι να τον διώξουν όλο το καλοκαίρι. Τι να πει κανείς? Τι να πει κανείς για αυτούς τους ανθρώπους που 30 μέρες μεταγραφικής περίοδου προσπαθούσαν να πουλήσουν τον Κασαντέι? Τι να τους πεις? Προσπαθούσαν να πουλήσουν τον Κασαντέι 30 μέρες. Άντε, 25 να πω. Λάτσιο, Νάπολη, Τωρίνο. Δίνανε ό,τι έχουν και δεν έχουν και αυτοί πάλι δεν μπορούσαν να πουλήσουν τον Κασαντέι σαν άνθρωποι. Έρχεται ο Ρενάτο Βέιγκα, τον δίνουμε έξω δανεικό. Έρχεται ο Ζωάο Φέλιξ, τον δίνουμε έξω δανεικό. Στο conference ποιος θα παίξει? Γιατί το conference είναι και αυτό ο στόχος, έτσι. Είναι ένα τρόπο που πρέπει να πάρει η ομάδα. Όχι θα ήταν καλό. Πρέπει να πάρει το conference της Chelsea. Και διώχνεις ό,τι υπάρχει και δεν υπάρχει από τη λίστα του conference. Φέλιξ, Κασαντέι, Ρενάτο Βέιγκα. Δεν είναι στην Chelsea αυτή τη στιγμή. Και η Chelsea μπορεί να προσθέσει μόνο 3 παίκτες στη λίστα του conference, στην ευρωπαϊκή λίστα του UEFA Conference League. Μπορεί να προσθέσει 3 ακόμη παίκτες. Πιθανολογώ πως θα είναι ο Πάλμερ, ο Αμουγκού και ίσως ο Τσαλόμπα. Αλλά όπως και να έχει, καταλαβαίνεις εκεί πέρα την άθλια διαχείριση που έχει συμβεί. Και συνεχίζανε. Συνεχίζανε εκεί πέρα, θέλανε να διώξουν κι άλλους. Αν οι ομάδες πέφτανε στο παραμύθι τους και αγοράζαν όλους τους υπόλοιπους παίκτες. Α, συγγνώμη, ξέχασα και τον Τισασί. Που κι αυτός είναι στη λίστα του conference. Και έφυγε κι αυτός. Που εντάξει, αυτό είναι καλό για την Chelsea, αλλά καταλαβαίνετε βάσει διαχείριση πώς το λέω. Έχουν φύγει 5-6 παίκτες από την ομάδα του conference. 5-6 παίκτες. Και ήρθε μόνο ο Αμουγκού. Που σίγουρα η Chelsea παραμένει με πολλή ποιότητα και κατά πάσα πιθανότητα θα το πάρει σβηστά το conference. Άμα είναι σοβαρός ο Μαρέσκα και οι παίκτες. Αλλά βλέπεις αυτά τα πράγματα και λες, ρε φίλε, τι κάνουνε? Πώς σκέφτονται σε αυτή την ομάδα? Ή αν σκέφτονται, γιατί υπάρχει και το ενδεχόμενο να μην σκέφτονται. Η ομάδα αυτή τη στιγμή δεν έχει αριστερό μπακ δεύτερο. Αν τραυματιστεί ο Κουκουρέγια, πάμε για φούντο. Χτύπα ξύλο. Εννοείται χτύπα ξύλο. Αλλά αν τραυματιστεί ο Κουκουρέγια, η Chelsea έχει τελειώσει σεζόν της. Δεν υπάρχει σεζόν για την Chelsea. Chilwell και αυτόν τον διώξανε. Που απ' τη μία λες, εντάξει, ο Τσίλι έκανε τον κύκλο του στην ομάδα, δεν μπορεί να προσφέρει άλλο. Σίγουρα. Δεν θα πω όχι. Δεν θα πω ότι
ο Chilwell είναι τεράστια απώλεια, αλλά είναι τεράστια απώλεια όταν δεν έχεις αριστερό μπακ δεύτερο. Ποιος θα παίξει αριστερό μπακ? Ο Γκιστό? Ο Γκιστό καλά δεν μπορεί να παίξει δεξί μπακ φέτος. Δεν ξέρω πραγματικά τι έχει πάθει ο Γκιστό φέτος σε σχέση με πέρσι που ήταν εξαιρετικός πραγματικά. Φέτος είναι άλλος παίκτης. Δεν είναι ο Γκιστό που όλοι ξέρουμε. Λες ότι έχουμε θέματα με τους κεντρικούς και έχεις διώξει σε μια μεταγραφική περίοδο Βέιγκα, ο οποίος μπορεί να παίξει και ως αμυντικός μέσος, Τσουκουεμέκα, ο οποίος ξέρουμε όλοι ότι είναι υπερταλαντούχος ποδοσφαιριστής, και Κασαντέι. Αλλά φέρνεις τον Αμουγκού, εντάξει, εγώ δεν λέω όχι. Δεν λέω όχι σε αυτό. Πιστεύω ότι ο Αμουγκού μπορεί να προσφέρει, έστω στο conference. Στο conference δηλαδή, τι διάολο θα προσφέρει. Δεν γίνεται να μην δεν προσφέρει. Κάτι πάει πολύ λάθος, άμα δεν είναι αρκετά καλός. Που από τη μία καταλαβαίνεις γιατί έρχεται ο Αμουγκού. Γιατί, όπως σας είχα πει, ο Αμουγκού θα έρθει τώρα. Έρχεται τώρα στην Chelsea. Κάθεται αυτό το τετράμινο που μένει ακόμα για τη σεζόν. Και από τον Ιούνιο ο Άντρε Σάντος θα είναι στην Chelsea και ο Αμουγκού θα πάει στη Στρασβούργο δανεικός. Που ναι, το βλέπω ως πλάνο. Είναι πολύ καλό ως πλάνο αυτό. Αλλά το θέμα είναι ότι κοιτάμε μόνο μπροστά και δεν κοιτάμε καθόλου που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Η Chelsea δεν κοιτάει το τώρα. Δεν λέω να μην κοιτάς το αύριο και το μεθαύριο και το παραμεθαύριο. Πρέπει να κοιτάς και το σήμερα. Χωρίς σήμερα δεν υπάρχει αύριο. Χωρίς σήμερα δεν υπάρχει αύριο. Έτσι είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Πήγανε να διώξουν και τον Dewsbury Hall. Φανταστείτε να φεύγε και ο Dewsbury Hall. Εκεί πέρα θα αναγκαζότανε ο Καϊσέδο να παίζει 90 λεπτά κύπελο, 90 λεπτά πρωτάθλημα, 90 λεπτά conference. Και το σταυρούλι μας, μην πάθει τίποτα, μην πάθει κανένα τράβηγμα. Τι να πεις, εντάξει, η θέση του κεντρικού είναι πολύ παραμελημένη, αλλά δεν μιλάω γιατί υπάρχει backup. Ξέρω ότι θα γίνει κάτι το καλοκαίρι και θα έρθει ο Άντρε Σάντος. Ξέρω ότι ο Άντρε Σάντος θα επιστρέψει στη Chelsea και ξέρω ότι θα μπουν όλα πραγματικά στη θέση τους, γιατί είναι παικταράς ο Σάντος. Είναι πραγματικά απίστευτος. Θεωρώ ότι μπορεί να προσφέρει περισσότερο και από το Λάβια, περισσότερο και από τον Φερνάντες, περισσότερο και από τον Dewsbury Hall. Όποιος βλέπει Στρασβούργο, που παίζει αυτή τη στιγμή ο Σάντος, δεν ξέρω τι μαγικά του έχει κάνει ο Ροσενιόρ, που μπράβο στο Ροσενιόρ για αυτό που έχει κάνει, γιατί την έχει καλά τη Στρασβούργ για τόσο καινούργια ομάδα. Αλλά όποιος βλέπει το τι τέρας έχει γίνει ο Άντρε Σάντος, θα λέει μπράβο μας, που τον έχουμε αγοράσει. Ο Άντρε Σάντος θα παίξει καθοριστικό ρόλο στο μέλλον της Chelsea. Και είμαι σίγουρος γι' αυτό, δεν το έχω κάνει ως πιθανότητα. Είμαι σίγουρος θα γίνει. Συνεχίζουμε όμως. Ας αφήσουμε τη θέση του κεντρικού. Πάμε στη θέση του αριστερού εξτρέμ. Λοιπόν, είπαμε Μπάινο Γκίτεν, Σαντεγέμι, Γκαρνάτσο. Περνάνε οι μέρες της μεταγραφικής. Ακούγαμε διάφορα ονόματα. Συγγνώμη, κάνω μια παρένθεση. Το πρώτο όνομα που ακούστηκε επιθετικό μέσα στο Γενάρη ήταν ο Τελ. Ο οποίος Τελ καλά έκανε και μας απέρριψε, γιατί είπε ότι κάτσε ρε παιδιά, καθίστε λίγο, θέλω να παίζω. Γιατί να έρθω στον πάγκο της Chelsea και να μην κάτσω στον πάγκο της Bayern? Και έχει και πολύ δίκιο. Οπότε δεν σχολιάζω καν το τι συνέβη με τον Τελ όλη τη μεταγραφική. Ο Τελ για μένα δεν υπήρξε ποτέ ως πιθανότητα. Ήμουνα σίγουρος ότι δεν θα ήθελα να πατήσει ούτε έξω από την Chelsea. Και καλά έκανε που πήγε στην Tottenham για να πάει σε μια μικρή ομάδα και να παίξει περισσότερα παιχνίδια. Λοιπόν. Είχαμε λοιπόν Μπάινο Γκίτεν, Σαντεγέμι, Γκαρνάτσο. Το μεγαλύτερο ενδιαφέρον της Chelsea το έδειξε ξεκάθαρα για τον Γκαρνάτσο. Είμαι φαν Γκαρνάτσο, μ' αρέσει ο Γκαρνάτσο, οπότε δεν μπορώ να πω κάτι κακό για τον Γκαρνάτσο, εκτός από ότι έχει κακό χαρακτήρα. Αυτό είναι ευρέως γνωστό σε όλους, έχει κακό χαρακτήρα ο Γκαρνάτσο. Αλλά όπως και να έχει. Περνάνε οι μέρες, φαίνεται ότι η Chelsea θα κάνει πρόταση για τον Γκαρνάτσο. Μέχρι και ο Φαμπρίσιο Ρωμάνο είπε ότι η Chelsea θα κάνει πρόταση για τον Γκαρνάτσο. Πάμε. 20 Γενάρη, 21, 22, 23, 24, 25. Η πρόταση δεν γίνεται για τον Γκαρνάτσο ποτέ. Τελειώνει η μεταγραφική και δεν έγινε ποτέ η πρόταση. Γιατί οι Sporting Directors
δεν ξέρουν τι να κάνουν. Δεν ξέρουν τι θέλουν. Είναι σε ένα μόνιμο πανικό. Είναι σε ένα μόνιμο πανικό το ότι πρέπει να αγοράσουμε νέα ταλέντα, αλλά ο Γκαρνάτσο είναι νέος, αλλά είναι πολύ γνωστός ποδοσφαιριστής και δεν είναι όσο νέος όσο πρέπει και δεν θα ταιριάξει και το ένα και το άλλο. Το θέμα της Chelsea δεν είναι να αγοράσει νέους ποδοσφαιριστές. Το θέμα είναι να αγοράσει νέους άσχετους ποδοσφαιριστές που να μην τους ξέρει και κανένας. Αλλά εντάξει. Δεν μπορείς να πεις ότι επειδή δεν ήρθε αριστερό extreme η Chelsea θα καταστραφεί. Όχι. Δεν είναι στα extreme το θέμα. Το θέμα είναι στη διαχείριση που έγινε. Και ξέρετε για ποια διαχείριση μιλάω ακριβώς. Θα σας δείξω ακριβώς τώρα. Σε αυτήν ακριβώς τη διαχείριση του Πορτογάλου μάγου, που σε πολλούς δεν αρέσει, αλλά σε μένα αρέσει, αυτού είναι εδώ του κυρίου, του Ζωάου του Φέλιξ. Μήνας Αύγουστος. Η Chelsea παλεύει να πουλήσει τον Γκάλαχερ. Έρχεται η Ατλέτικο και της λέει, μήπως να παίρνατε το Φέλιξ, να πάρουμε εμείς τον Γκάλαχερ, να μην έχουμε θέματα με το FFP. Η Chelsea λέει, εξαιρετική ιδέα. Φέλιξ ξανά στη Chelsea, τέλειο. Υπογράφει ο Φέλιξ. Τρελαινόμαστε όλοι. Λέμε, όχ, παικταρά μου επέστρεψες. Ξεκινάει, παίζει ο Φέλιξ με τη Wolves, μπαίνει αλλαγή. Βάζει γκολ στο 10 λεπτό με το που μπήκε. Εκεί και αν τρελαινόμαστε. Λέμε, Φέλιξ is back. Καλώς ήρθατε, κύριε. Καλώς ήρθατε στο σπίτι σας. Και μετά τον γκολ τι έγινε. Τι έγινε μετά από αυτό τον γκολ. Άκρα του τάφου σιωπή στον Γκάμπο βασιλεύει. Ο Μαρέσκα αποφάσισε από ένα σημείο και μετά ότι δεν του αρέσει ο Φέλιξ. Και ας έλεγε στις συνεντεύξεις τύπου ότι τον αγαπάω πάρα πολύ τον Ζωάο και θα μπορούσαμε να τον δοκιμάσουμε με τον Πάλμερ. Δεν τον αγαπάς τον Ζωάο, Μαρέσκα. Δεν τον αγαπάς καθόλου, γιατί την περίοδο που εσύ παρακαλούσες για στόπερ, η Sporting Director σου φέραν τον Φέλιξ. Οπότε ο Φέλιξ έφαγε όλα τα νεύρα τα δικά σου χωρίς να φταίει. Και είναι αληθινή ιστορία αυτό που σας λέω. Ο Μαρέσκα παρακαλούσε για center back και η Chelsea του φέρε Φέλιξ. Εκείνη την περίοδο του Αυγούστου. Ο Φέλιξ, ο οποίος χθες, γιατί χθες έγινε το μάτς με τη Ρώμα από τώρα που το γυρίζω, έβαλε γκολ στον ντεμπούτο του. Όχι, γκολάρα στον ντεμπούτο του με την Ρώμα. Εναντίον της Ρώμα, συγγνώμη, με τη Μίλαν, εναντίον της Ρώμα. Έβαλε μια γκολάρα, δημιούργησε πάρα πολύ και έπαιξε πολύ καθοριστικό ρόλο στην πρόκριση της επόμενης φάσης για τη Μίλαν. Ότι θέλετε να μου πείτε πως ο Μαντουέκε και μερικές φορές ο Νέτο, γιατί ο Νέτο άμα είναι στις καλές του δεν τον πιάνεις, αλλά άμα είναι στις κακές του δεν κάνει απολύτως τίποτα. Ότι αυτοί οι δύο παίκτες, που και τους δύο τους αγαπάω πάρα πολύ, εκτός του Μαντουέκε που τον αγαπάω λίγο λιγότερο από τον Νέτο, έπαιζαν χειρότερα από το Φέλιξ, ο οποίος στο conference έκανε τα πάντα αυτός. Στο κύπελο ό,τι μπορούσε έκανε ο Φέλιξ, με τον Ανταραμπιόγιο, με τη Μόρεκαμ, θυμίζουμε. Και γενικά όποτε έπαιζε, άφηνε μια φρεσκάδα, ένα ωραίο vibe στο πώς έπαιζε η Chelsea. Μαζί με τον Πάλμερ όταν έμπαινε μερικές φορές, φαινόταν κάτι πολύ ωραίο ότι γινόταν. Στο Μαρέσκα δεν άρεσε ο Φέλιξ. Δεν υπάρχει καν αμφιβολία να συζητήσουμε για το αν άρεσε ή αν δεν άρεσε στο Μαρέσκα ο Φέλιξ. Στο Μαρέσκα δεν άρεσε ο Φέλιξ. Ο Φέλιξ είναι ομός ποδοσφαιριστής. Είναι πραγματικά ομός. Είναι τόσο ομός ποδοσφαιριστής και σε σχέση με τον Πάλμερ, που ο Πάλμερ είναι τεχνικός ποδοσφαιριστής, δεν είναι παίκτη συστήματος ο Φέλιξ. Δηλαδή δεν θα του πεις πώς θα παίξει. Θα πάρει την μπάλα, θα κάνει ό,τι γουστάρει, στο τέλος θα σου βγει σε καλό, ναι, αλλά μπορεί να χάσει 2-3 ευκαιρίες μέχρι τότε. Αυτό δεν άρεσε στο Μαρέσκα. Το ότι ο Φέλιξ δεν είναι παίκτη συστήματος. Δεν μπορεί να παίξει ένα συγκεκριμένο σύστημα. Ας τον ελεύθερο να κάνει ό,τι θέλει. Ο Φέλιξ είχε το ρόλο στη Chelsea που είχε ο Πάλμερ πέρσι με Ποκετίνο. Που υπήρχε ένα χάος και ο Πάλμερ απλά να τρέχει από εδώ και από εκεί για να σώσει την ομάδα.
Και την έσωζε στο τέλος. Δεν νομίζω να υπήρχε αμφιβολία και ότι μας έσωσε πέρσι ο Πάλμερ, αλλιώς δεν θα είχαμε βγει ούτε δέκατη. Και την έσωσε στο τέλος. Ξαναλέω. Αυτό είναι το πρόβλημα με το Φέλιξ. Απαράδεκτος ο Μαρέσκα, που τον Μαρέσκα εγώ τον λατρεύω, τον αγαπάω, τον έχω κορνίζα στο δωμάτιό μου. Καλά, όχι, εντάξει. Είπαμε, στο μέλλον μπορεί. Αλλά είναι απαράδεκτο το πώς χειρίστηκε όλη την κατάσταση του Φέλιξ. Δεν γίνεται να μην έδωσες σε ένα παίκτη σαν το Φέλιξ την κατάλληλη ευκαιρία που έπρεπε για να παίξει. Και είναι κι άλλος ένας χαμένος επιθετικός από το conference. Αλλά τι με νευριάζει περισσότερο? Το ότι έμεινε ο Ενκουκού αντί για το Φέλιξ. Ο οποίος Ενκουκού είχε συμφωνήσει με την Μπάγερ από αρχές Γενάρη να φύγει. Απλά δεν έτυχε να συμφωνήσουν οι ομάδες. Ο οποίος Ενκουκού μπαίνει μέσα στο γήπεδο και βαριέται, περπατάει, δεν πιέζει, δεν τον νοιάζει καν. Ο Ενκουκού θέλει να φύγει από την Chelsea και θέλει να φύγει από σχεδόν το καλοκαίρι. Όταν έβλεπε ότι στο πρωτάθλημα δεν έπαιρνε ευκαιρίες. Επειδή ήταν ο Τζάκσον εκείνο τον καιρό πάρα πολύ καλά. Καταλάβαινε ότι είναι ένας παίκτης για το conference. Και ήθελε να φύγει. Και καλά έκανε και ήθελε να φύγει. Δεν του λέω εγώ όχι. Αλλά το θέμα ποιο είναι? Ότι γιατί δεν κράτησε στο Φέλιξ, ο οποίος ήταν ένας παίκτης που βοηθούσε την ομάδα και στην Premier League και στο Conference και στο κύπελο, και κράτησε τον Ενκουκού, ο οποίος είναι ένας παίκτης που έπαιξε μόνο μέχρι τον Οκτώβριο και μετά εξαφανίστηκε. Επειδή ήθελε να φύγει. Βαριέται. Παιδιά, βαριέται. Όποιος δει τον Ενκουκού να παίζει με τη φανέλα της Chelsea αυτή τη στιγμή, δεν έχει δει πιο βαρεμένο ποδοσφαιριστή. Παίρνει την μπάλα και κάθεται ακίνητος. Περπατάει μέσα στο γήπεδο, βαριέται. Δεν ακούω κανένα ελαφρυντικό για τον Ενκουκού. Με τη West Ham. Μπορούσε να φύγει αντεπίθεση, όποιος δει τα highlights, στο 93, 92 μπορεί. Είχε όλη την εστία μπροστά του και μπορούσε να τρέξει. Είναι γρήγορος ο Ενκουκού. Αλλά βαριόταν να τρέξει, γύρισε την μπάλα πίσω. Δεν μπορεί να βλέπετε τον Ενκουκού και να λέτε εντάξει, δεν βαριέται. Σίγουρα έχει πολύ καλή πάσα, το οποίο ξέρεις, φαίνεται ότι κάνει πάσες, προσπαθεί να δημιουργήσει παιχνίδι. Δεν λέω ότι δεν προσπαθεί να δημιουργήσει παιχνίδι. Αλλά άμα προσπαθούσε, όπως προσπαθούσε τον Αύγουστο μέχρι τον Οκτώβριο, θα είχαμε βάλει 4 γκολ στη West Ham από την ώρα που είχε μπει. Αλλά βαριέται. Ο Φέλιξ δεν βαριότανε. Δεν βαριέται να παίξει ποδόσφαιρο ο Φέλιξ, όπου και να τον βάλεις. Στον Αστέρα να πας στον Φέλιξ, στον Αστέρα Σάκτορ να πας στον Φέλιξ, θα προσπαθήσει να παίξει μπάλα. Δεν θα βαριέται. Γιατί αγαπάει την μπάλα. Γιατί είναι ομός ποδοσφαιριστής, όπως ξαναείπα. Δεν μπορώ να καταλάβω αυτή τη διαχείριση. Και θα πει κάποιος τώρα, μα ναι, ρε, κύριε Χελένη, αλλά ο Φέλιξ ζήτησε να φύγει. Πώς να μην ζητήσει να φύγει? Είναι ο τρίτος καλύτερος επιθετικός σου και δεν τον αφήνεις να παίξει. Τον έχεις πάγκο μετά από πάγκο μετά από πάγκο. Μόνο conference και κύπελο, λογικό να μην θέλει να παίξει. Να μην θέλει να μείνει, όχι να μην θέλει να παίξει. Συγγνώμη. Σκέφτηκα τον Ενκουκού. Καταλαβαίνετε για ποια είναι τα προβλήματα της ομάδας. Υπάρχουν σοβαρά προβλήματα στην ομάδα. Και όλα ξεκινάνε από το κεφάλι, έτσι. Τέλος πάντων. Ας μην αναλύσω το Φέλιξ, επειδή ό,τι και να λέμε τώρα έχει φύγει. Και το καλοκαίρι, επειδή, συγγνώμη να κάνω μια μεγάλη παρένθεση, επειδή βλέπω μερικούς, άντε εντάξει, έφυγε ο Φέλιξ, ώρα δανεικός, θα γυρίσει πολύ δυνατότερος να παίξουμε τον χρόνο. Το πιστεύετε αλήθεια ότι ο Φέλιξ θα μείνει του χρόνου? Δεν υπάρχει περίπτωση. Με την πρώτη καλή προσφορά η Chelsea τον έχει πουλήσει. Δεν υπάρχει μία στο εκατομμύριο ο Φέλιξ να μείνει στην Chelsea. Γι' αυτό και έβγαλα τόσο κακή εικόνα στα social media και ήμουνα τόσο στεναχωρημένος που φύγει ο Φέλιξ. Γιατί μερικοί το βλέπουν ότι εντάξει μωρέ, θα πάει τώρα δανεικός, θα παίξουμε μετά, θα παίξει του χρόνου πολύ καλύτερα. Όχι, δεν θα παίξει του χρόνου. Δεν θα υπάρχει ο Φέλιξ στην Chelsea του χρόνου. Αυτό με στεναχωρεί. Καταλάβατε? Ο Φέλιξ δεν θα μείνει στην Chelsea. Και αυτό είναι το δυσάρεστο. Κάνουμε αυτή τη στιγμή ρεκ μισή ώρα. Έχουμε αναλύσει πολλά προβλήματα της ομάδας. Έχουμε πει διάφορα πράγματα, αλλά πάμε στο κυριότερο θέμα.
Όχι πρόβλημα, θέμα. Να καταλάβετε μερικά πράγματα πώς τα βλέπω. Λοιπόν, γεια σου Έντζο. Έντζο Μαρέσκα. Μεγάλη κουβέντα είναι μπροστά μας αυτή τη στιγμή, ετοιμαστείτε. Κάνω μια παύση εδώ πέρα. Πηγαίνετε, πάρτε popcorn, αναψυκτικά, ό,τι θέλετε. Γιατί έχει ψωμί εδώ πέρα. Παίρνω κι εγώ μια γουλιά και ξεκινάμε. Έντζο Μαρέσκα, σου είπα πως θα σε στηρίξω από την πρώτη στιγμή που θα έρθει στην Chelsea. Και ακόμη το κάνω. Δεν έχει χάσει δευτερόλεπτο την εμπιστοσύνη μου ο Μαρέσκα. Είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος έχει φέρει μια νέα φρεσκάδα στην Chelsea. Ένας ποδοσφαιριστής που παίζει με ένα καλό σύστημα. Αλλά ποιο είναι το θέμα? Έχει ένα πολύ σημαντικό θέμα ο Μαρέσκα. Είναι πάρα πολύ πεισματάρης. Παράδειγμα, Ρόμπερτ Σάντσες. Το οποίο το θεωρώ απαράδεκτο. Απαράδεκτο να παίζει όπως παίζει ο Σάντσες, που παίζει λες και έχει πρόβλημα. Και χωρίς να θέλω να πω κάτι για τους ανθρώπους που πραγματικά έχουν πρόβλημα, τους αγαπάω, τους εκτιμώ όλους. Αλλά ο Σάντσες παίζει σαν να έχει πρόβλημα, σαν να έχει κάποια εγκεφαλική βλάβη. Γιατί κάνει ένα λάθος και την επόμενη αγωνιστική κάνει χειρότερο λάθος. Ο Σάντσες έχει ακούσει το ότι βελτιωνόμαστε από τα λάθη μας και το έχει πάρει πολύ στα σοβαρά και κάνει συνέχεια λάθη για να γίνει ο καλύτερος ομοφύλακας του κόσμου. Δεν γίνεται να βλέπεις το πώς παίζει ο Σάντσες και να λες πω τερματοφυλακάρα. Σίγουρα έχει τις καλές στιγμές του, σίγουρα είναι flexible, έχει καλά στοιχεία ως τερματοφύλακας. Αλλά δεν μπορεί το παιδί. Ο Ποκετίνο μέσα σε 3 μήνες τον είχε βάλει πάγκο. Είχε καταλάβει ότι δεν παίζεται αυτός ο άνθρωπος και έβαλε τον Πέτροβιτς. Ο οποίος Πέτροβιτς αυτή τη στιγμή είναι ό,τι καλύτερο έχει σε τερματοφύλακα η Chelsea. Και είναι δανεικό στο Στρασβούργο. Όπου και τον Πέτροβιτς, ο Ροσενιόρ, πάλι θα πάω στο Ροσενιόρ και στο Στρασβούργ, ο Ροσενιόρ τον έχει κάνει τέρας κι αυτόν. Έχει γίνει ball playing goalkeeper, είναι sweeper keeper κανονικότατος, παίζει ψηλά που θέλει και η Chelsea αυτό το πράγμα, οι πάσες του είναι ακριβίας, αλλά μαντέψτε τι θα γίνει με τον Πέτροβιτς το καλοκαίρι, θα τον πουλήσουμε και αυτόν. Γιατί επειδή έχουμε τον Γιόργενσεν, τον Μπέντερς και τον Σάντσες. Όταν φεύγεις δανεικός από την Chelsea, δεν σημαίνει ότι θα ξαναπαίξεις την Chelsea. Σημαίνει ότι θα φύγεις από την Chelsea. Με μερικές εξαιρέσεις. Με μερικές εξαιρέσεις πάντα. Αλλά οι περισσότεροι δανεισμοί είναι ότι θα φύγουν. Γιατί τους στέλνουν δανεικούς για να παίξουν, να βελτιωθούν και να πουληθούν με περισσότερα λεφτά από ό,τι αγοράστηκαν. Αυτό θέλουν να γίνει και με τον Τζούκο Εμέκα που πήγε στη Dortmund. Αυτό θέλουν να γίνει και με τον Ρενάτο Βέγκα. Αυτό θέλουν να γίνει με τους περισσότερους. Αυτό ελπίζουν οι sporting directors και οι owners. Αλλά πάμε πίσω στο Μαρέσκα και στο Σάντσες. Ναι, βλέπεις το Σάντσες πώς παίζει και λες ότι είναι καλός τερματοφύλακας. Ότι εντάξει δεν πειράζει, όλοι κάνουμε λάθη. Πόσες φορές είπε ο Μαρέσκα σε μια δήλωσή του, πόσες φορές λέει ο Τζάκσον έχει χάσει γκολ. Γιατί δεν τον κρίνουμε αυτόν. Έλα, αλήθεια, νομίζεις δεν κρίνουμε τον Τζάκσον? Ο Τζάκσον έχει ακούσει περισσότερα από τον Σάντσες. Πρέπει ο προπονητής να καταλαβαίνει πότε υπάρχει το όριο. Υπάρχει ένα όριο στο ότι εντάξει, έκανες ένα λάθος. Έχεις άλλη μία, την επόμενη δεν στη συγχωρώ. Ξανακάνει λάθος μετά. Εκεί πέρα είναι που να τον βγάλεις για να καταλάβει ότι τρεις θέσεις του. Θεωρώ απαράδεκτο ότι ο Γιόργενσεν μπήκε βασικό στην Premier League μετά από 80 λάθη του Σάντσες. Που μην λέμε τώρα ότι θέλουμε. Ο Γιόργενσεν ούτε αυτός είναι σε επίπεδο Chelsea, αλλά είναι πολύ καλύτερος και πολύ πιο σταθερός από τον Σάντσες. Δηλαδή ο Σάντσες. Μπορεί να ακουστεί λίγο κακό αυτό, αλλά τι να κάνω. Πρέπει να το πω. Ο Σάντσες δεν είναι ότι είναι κακός. Είναι ηλίθιος. Κάνει ηλίθιες, δεν κάνει κακές αποφάσεις. Κάνει χαζές ηλίθιες αποφάσεις. Κάνει πολύ κακές αποφάσεις ο Σάντσες. Και ο Μαρέσκα το επιτρέπει. Αυτό είναι που με βασανίζει. Το επιτρέπει ο Μαρέσκα. Τώρα με την West Ham ο Γιόργενσεν έκανε μια εξωπρεπέστατη εμφάνιση. Δεν έκανε κανένα λάθος. Όλες οι πάσεις στο on point. Στο επόμενο μάτι πάλι ο Σάντσες θα παίξει. Πάλι ο Σάντσες θα παίξει. Αυτά είναι που με βασανίζουν εμένα.
και σας λέω ότι έχει προβλήματα ο Μαρέσκα. Σίγουρα δεν είναι άγιος ο Μαρέσκα. Καμία αμφιβολία δεν υπάρχει ότι δεν είναι άγιος ο Μαρέσκα. Κάνει πάρα πολλά λάθη και πολλά μάτς τα έχει κοστίσει ο ίδιος ο Μαρέσκα. Τι θέλετε να σας πω, παράδειγμα, θέλω να σας δώσω ένα παράδειγμα καλό. Το μάτς με τη Φούλαμ. Το 1-2. Το κόστησε ο Μαρέσκα με τις αλλαγές του ξεκάθαρα. Ή το μάτς με την Ipswich. Αυτό και αν το κόστησε ο Μαρέσκα. Ήταν πραγματικά τραγικός σε αυτά τα δύο μάτς. Αυτά τα δύο μάτς, μόνο που τα θυμάμαι, με κάνουν πραγματικά να νευριάζω τόσο πολύ. Και δεν μ' άρεσε που βγήκε και είπε μετά από τόσες ήττες και ισοπαλίες ότι είμαστε καλύτεροι από ό,τι ήμασταν πριν 2 μήνες. Δεν μου το δείχνεις. Γιατί πριν 2 μήνες ήσουνα στη δεύτερη θέση στο -3 από τη Liverpool και τώρα είσαι με το ζόρι στην τετράδα. Και όταν είπε αυτή τη δήλωση ήταν έκτη Chelsea. Όταν έκανε αυτή τη δήλωση. Αυτό είναι το πρόβλημα. Νομίζω καταλαβαίνετε τι με νευριάζει σε αυτό. Ήμουνα από τους πρώτους που έλεγα ότι παιδιά δεν είμαστε στο title race. Συμφωνούσα απολύτως. Η Chelsea δεν υπήρχε ποτέ πιθανότητα να είναι στο title race τόσο νωρίς. Για title race θα μιλάμε σε 2-3 χρόνια. Ρεαλιστικά. Και άμα. Αλλά ποιο είναι το πρόβλημα. Ο Μαρέσκα έλεγε ότι δεν είμαστε στο title race σε ένα τόσο βαρύ επίπεδο που και οι ίδιοι ποδοσφαιριστές ξενέρωσαν. Μετά την νίκη με την Bradford τα Χριστούγεννα, λίγο πριν τα Χριστούγεννα, συγγνώμη, οι παίκτες απλά ξενέρωσαν. Και είπανε, εντάξει, αφού δεν είμαστε στο title race, δεν είμαστε στο ένα race, δεν είμαστε στο άλλο race, χέστο. Και έτσι έγινε, το χέσανε. Και γεια σας. Η Chelsea έχασε μάτς στα οποία ήταν σε όλα καλύτερη, στα οποία είχε πάρα πολλές ευκαιρίες, χαμένες ευκαιρίες. Κύριε Τζάκσον, έρχομαι και σε εσάς σε λίγο. Και έφυγε από το title race. Δεν θα πω ότι έφυγε από το title race, θα πω ότι έφυγε από την άνεση του Champions League. Γιατί αν κέρδιζε αυτά τα μάτς Chelsea, θα ήταν άνετη μέσα στο Champions League του χρόνου. Αυτή είναι η αλήθεια. Ναι, σίγουρα. Όταν λέω οι παίκτες ξενέρωσαν, δεν εννοώ ότι ξενέρωσαν τόσο με όλη την ομάδα σε φάση θα φύγουμε. Ξενέρωσαν με την κατάσταση αυτή τη στιγμή. Και γι' αυτό είπα ότι έχει χάσει το αποδυτήριο ο Μαρέσκα. Το πιστεύω ότι ο Μαρέσκα έχει χάσει ένα μέρος των αποδυτηρίων. Που το οποίο μπορεί να κερδίσει εύκολα, έτσι. Νέος προπονητής είναι. Νέος είναι ακόμα. Μπορεί να το κερδίσει εύκολα πίσω. Απλά αυτή τη χρονική στιγμή έχει χάσει μεγάλο μέρος των αποδυτηρίων ο Μαρέσκα. Γιατί λένε ότι θέλουμε ένα προπονητή με φιλοδοξίες. Δεν θέλουμε ένα προπονητή που να λέει εντάξει και να πέσουμε κατηγορία δεν έγινε και κάτι. Από τη μια καταλαβαίνεις και τους ποδοσφαιριστές, αλλά από την άλλη άκου τον προπονητή σου και μια φορά. Κάτι ξέρει παραπάνω. Δεν διαφωνούσα με τον Μαρέσκα. Δεν διαφωνώ καθόλου με τον Μαρέσκα που λέγε We are not the title race, we are not the title race και τα technical decisions που έβγαζε συνέχεια. Δίκιο είχε σε όλα. Δεν έλεγα όχι στο Μαρέσκα. Απλά θα μπορούσε να το έχει λίγο πιο. Να έλεγε ότι δεν είμαστε, αλλά με έναν πιο respectful τρόπο προς τους ποδοσφαιριστές. Γιατί είναι σαν να λες κάτσε ρε φίλε, δεν μπορείτε να πάτε title race. Και σου λένε οι ποδοσφαιριστές γιατί δεν μπορούμε ρε. Ήδη είμαστε. Και έτσι γίνονται οι καταστροφές. Αλλά εντάξει. Ας φύγει αυτή η περίοδος της μεταγραφικής, γιατί σας έχω πει, η μεταγραφική περίοδος είναι η χειρότερη κατάσταση για μια ομάδα όπως την Chelsea. Γιατί οι μισοί παίκτες θέλουν να φύγουν, οι άλλοι μισοί δεν ξέρουν αν θα μείνουν, οι άλλοι μισοί λένε εντάξει, μπορεί και να μείνουμε, μπορεί και όχι, οι άλλοι απλά δεν νοιάζονται και περιμένουν να τελειώσει η μεταγραφική. Ο Μαρέσκα παρακαλούσε να τελειώσει η μεταγραφική. Ήταν χάος για τον Μαρέσκα η μεταγραφική περίοδος. Δεν ήξερε με ποιον παίκτη να δουλέψει και με ποιον όχι. Δεν ήξερε αν μπορεί να βάλει τον Ινκουκού αλλαγή ή όχι. Δεν ήξερε αν μπορεί να βάλει τον Φέλιξ αλλαγή ή όχι. Δεν ήξερε αν μπορούσε να τους χρησιμοποιήσει όλους τους ποδοσφαιριστές. Γιατί δεν θα το επέτρεπε το board να τους χρησιμοποιήσει. Γιατί λένε εντάξει, φεύγει αυτός, τώρα δεν θα τον βάλει να παίξει. Θεωρώ ότι η Chelsea θα ξαναβρει λίγο φόρμα μέχρι το τέλος της σεζόν. Τώρα που έχει τελειώσει η μεταγραφική και ξέρουμε ποιοι είναι στην Chelsea και ποιοι όχι. Το καλοκαίρι πάλι με το Club World Cup εκεί θα γίνει πάλι γλέντι. Ας ελπίσουμε όχι, αλλά δεν μπορώ να είμαι αισιόδοξος με αυτή την ομάδα.
αυτό ήταν το πρόβλημα. Ότι ο Μαρέσκα μέσα στο Γενάρη δεν ήξερε ποιον μπορεί να χρησιμοποιήσει και ποιον όχι. Μην νομίζετε ότι πάντα λένε στον προπονητή τι κάνουν οι sporting directors. Γιατί, παιδιά, δεν επιλέγει ο Μαρέσκα τους ποδοσφαιριστές που θα αγοράσει η Chelsea. Οι sporting directors τους επιλέγουν. Οι κύριοι αυτοί που σας έδειξα πριν λίγο. Ο κύριος Πολ και ο κύριος Λόρενς. Αυτοί οι δύο ιστέδιελ. Λοιπόν, ας συνεχίσουμε όμως την κουβέντα για το Μαρέσκα. Γιατί έχει πολλά καλά, έχει πολλά κακά. Το σύστημά του ναι μεν είναι ξεχωριστό, αλλά είναι πάρα πολύ προβλέψιμο. Πλέον, στην αρχή της σεζόν που έριχνε εξάρες και τριάρες και τεσσάρες, δεν ήταν προβλέψιμο. Αλλά μετά από ένα σημείο και μετά έγινε προβλέψιμο το σύστημα και φαίνεται για το πώς μας κλείνουν σε κάθε μάτς. Είναι κλειστή η Chelsea πλέον. Δεν μπορεί. Και ειδικά εναντίον ομάδων με low blocks, όπως ήταν η Everton, όπως ήταν η Ipswich, υποφέρει πάρα πολύ η Chelsea ποδοσφαιρικά. Δεν έχει ανάπτυξη. Και ένας λόγος που νευρίασε από ο Φέλιξ είναι ότι είναι ο μόνος παίκτης μαζί με τον Palmer που μπορούν να σπάσουν τα low blocks. Δεν υπάρχει άλλος παίκτης στην ομάδα που μπορεί να το κάνει αυτό. Και τώρα είναι μόνο ο Palmer σε αυτή τη λίστα. Κακό. Δυστυχώς. Όπως και να έχει. Ένα κακό του Μαρέσκα, ότι είναι προβλέψιμο το σύστημά του. Όσο καλό και να είναι ποδοσφαιρικά, όσο έξυπνο και να είναι. Δεύτερο, που το είπα και πριν, αλλά θα τα ρυθμίσω τώρα. Είναι πάρα πολύ πεισματάρης. Έχουμε δει ξεκάθαρα ότι ο Γκιστό ως inverted, δηλαδή να παίζει στο κέντρο και να είναι και δεξιμπακ ταυτόχρονα, δεν μπορεί να τα απεξέλθει. Είναι πραγματικά άθλιος. Συνέχιζει να τον βάζει συνέχεια. Ο Γκιστό παίζει συνέχεια inverted και είναι τραγικός. Είπαμε Σάντσεζ και τώρα πάμε Νικολάς Τζάκσον. Το μεγάλο πρόβλημα της Chelsea. Ο Τζάκσον δεν έχει βάλει γκολ σε 9 μάτς αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Το μάτς είναι μετά το podcast αυτή τη στιγμή είναι μόλις έχει τελειώσει μεταγραφική. Ο Τζάκσον δεν έχει βάλει γκολ σε 9 μάτς. Και όχι δεν έχει βάλει γκολ σε 9 μάτς. Είναι τραγικός σε 9 μάτς σερί. Δεν μπορεί να κάνει απολύτως τίποτα. Δεν ξέρω γιατί η Chelsea βλέπει τον Τζάκσον και θεωρεί ότι είναι τρομερός ποδοσφαιριστής. Όχι, το παίρνω πίσω, λάθος. Ο Τζάκσον είναι τρομερός ποδοσφαιριστής, ναι. Αλλά όχι και striker. Ο Τζάκσον δεν είναι striker. Ο Τζάκσον είναι ένα extreme. Το Γενάρη του 2024, όταν ακουγόντουσαν οι φήμες για Τζάκσον, το Γενάρη του 2023, όταν ακουγόντουσαν οι φήμες για Τζάκσον στην Bournemouth, σχεδόν είχε κλείσει στην Bournemouth ο Τζάκσον. Δεν ξέρω αν το ξέρετε αυτό. Θα πήγαινε σαν extreme στην Bournemouth. Αλλά εδώ πέρα στην Chelsea έχουμε μια μανία να αλλάζουμε θέση των παικτών. Δεν ξέρω γιατί. Να ρωτήσουμε τους κυρίους εδώ πέρα που είναι οι αρμόδιοι και δεν είναι οι προπονητές αυτοί. Λυπάμαι που σας το λέω, λυπάμαι που σας το χαλάω, αλλά δεν θα είναι οι προπονητές αυτό. Λοιπόν. Και έχει τον Jackson να μην έχει βάλει γκολ σε 9 μάτς. Κύριος. Δεν τον ακουμπάει κανένας γιατί δεν υπάρχει κάποιος να τον ακουμπήσει. Εκτός από τον μεγάλο τεράστιο υπερπαίκτη Mark Yu, ο οποίος μπήκε 40 λεπτά με τη West Ham και γύρισε το παιχνίδι μόνος του. Θα πεις, μα τι λες τώρα ρε Χελένη, και είναι δυνατόν να το γύρισε μόνος του? Αυτό που σας λέω εγώ. Ο Yu το γύρισε. Γιατί πρέσαρε σαν το σκυλί. Όποιος έχει δει conference matches της Chelsea, ο Yu είναι ο θεός του pressing. Δεν υπάρχει, δηλαδή ακούω pressing πλέον και σκάει ο Yu στο μυαλό μου. Με κοπανάει μέσα στη μούρη μου. Με το κακό pressing. Είναι το ακριβώς αντίθετο από τον Jackson που απλά τρέχει μες στο γήπεδο και δεν ξέρει τι να κάνει. Ο Yu αναγκάζει τις ομάδες, τις αντίπαλες προφανώς, σε αμέτρητα λάθη, κερδίζει κάθε δεύτερη μπαλιά που υπάρχει και είναι πραγματικά ό,τι καλύτερο έχει Chelsea striker αυτή τη στιγμή. Είναι striker, είναι επιθετικός. Ο Jackson δεν είναι επιθετικός. Τα κάνει όλα σωστά. Όλα σωστά εκτός από το να σκοράρει. Εκτός από τη δουλειά του. Σαν τον Άρνολντ. Ο Jackson είναι ο Άρνολντ της επίθεσης. Ο Άρνολντ τα κάνει όλα σωστά εκτός από να κάνει άμυνα. Και ο Jackson τα κάνει όλα σωστά εκτός από να σκοράρει. Ο Γκιου έκανε ένα hat trick με την Shamrock Rovers μέσα σε 25 λεπτά.
Και θα πεις, μα ναι, είναι Σάμ Ροκρόβερ. Το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι ότι οι ίδιες ευκαιρίες, αν πήγαιναν στον Τζάκσον, θα τις έχανε. Τα χάνει μάδιο τέρμα. Τα χάνει τετατέτ. Τα χάνει με γεμάτο τέρμα. Τα στέλνει δοκάρι. Τα στέλνει out. Τα στέλνει πλάγιο. Αυτό δεν είναι striker που λες. Τι επιθετικούρα έχω. Πώς είχαμε τον Diego Costa και λέγαμε αυτός είναι striker, ναι. Δεν είναι ακραίο το ότι η Chelsea δεν είχε κανονικό επιθετικό από τον Diego Costa. Έχουμε να δούμε επιθετικό στην Chelsea 7 χρόνια. Βασικό. Γιατί ο Ζιρού που ήταν το πιο κοντινό σε καλό, δεν ήταν βασικός. Δεν ήταν ποτέ βασικός ο Ζιρού. Γιατί οι καλοί επιθετικοί στην Chelsea μένουν στον πάγκο. Και οι κακοί είναι μέσα όλοι. Δεν είναι πρόβλημα αυτό. Θα βγάλω το καπέλο στο Μαρέσκα άμα δω τον Γκιου να παίζει βασικό στο επόμενο μάτι πρωταθλήματος. Για να δείξει, όπως έδειξε στο Σάντζες, ότι ξέρεις κάτι, δεν είσαι μόνο εσύ εδώ πέρα, να δείξει και στον Τζάκσον το ίδιο. Ότι δεν είσαι μόνο εσύ εδώ πέρα. Υπάρχει το Γκιου που παλεύει και έχει βάλει και είναι πρώτο σκόρ στο conference αυτή τη στιγμή ο Μάρκος. Ο Μαρκούλης μας, ο αγαπημένος μας αυτός ποδοσφαιριστής. Τον οποίο αγαπάω απίστευτα. Και με το που είδα το νέο ότι η Chelsea θέλει τον Γκιου, χοροπήδαγα μέσα στο κτέλ, γιατί ήμουνα σε κτέλ. Ήμουνα μέσα σε λεωφορείο όταν έγινε αυτό το νέο και έλεγα φέρτε το Μάρκο, φέρτε το Μάρκο, φέρτε το Μάρκο. Τον ήξερα από την Μπαρτσελόνα, τον ήξερα από τη Λαμασία. Και μου λέγανε μερικοί στη σελίδα στο Instagram, γιατί κάνεις έτσι για ένα 18χρονο. Όλο το ίδιο παίρνουμε. Όχι. Δεν είναι όλοι 18χρονοι το ίδιο. Είναι 18χρονοι που έχουν κοχώνες, επειδή είναι και Ισπανός ο Γκιου, και είναι 18χρονοι που δεν έχουν τίποτα και δεν μπορούν να παίξουν. Ακόμα. Ο Γκιου αυτή τη στιγμή ήρθε, έγινε πρώτο σκόρερ στο conference και αν έπαιζε και όλη τη σεζόν βασικό στο πρωτάθλημα θα ήταν και πρώτο σκόρερ στο πρωτάθλημα. Με τόσες ευκαιρίες που δημιουργεί η Chelsea. Εντάξει, δεν θέλω σίγουρα να πω ότι ο Γκιου είναι ο καλύτερος επιθετικός του πλανήτη. Δεν θα πω ότι θα τα βάζει όλα που έχει χάσει ο Τζάκσον. Θα βάζει όμως περισσότερο από τον Τζάκσον και σε αυτό δεν υπάρχει αμφιβολία. Μπορεί να δημιουργήσει όπως δημιουργεί ο Τζάκσον. Όχι, για καμία Παναγία, αλλά μπορεί να κάνει πράγματα που πρέπει να κάνει ο επιθετικός. Ο Τζάκσον παίζει, είναι σαν να έχεις ένα extreme και να το έχεις βάλει striker. Ακριβώς αυτό είναι ο Τζάκσον. Ακριβώς αυτό είναι ο Τζάκσον. Ένα extreme που το έχεις βάλει striker. Ο Γκιου είναι ένας επιθετικός. Ένας Ισπανός επιθετικός που ξέρει ακριβώς τι πρέπει να κάνει. Γιατί άμα είσαι Ισπανός επιθετικός, ξέρεις πώς να παίξεις επίθεση. Δεν γίνεται. Τόρες, Βίγια, Μωρά, χαχαχα, τι είπα. Λοιπόν, είναι στο αίμα τους οι Ισπανοί να είναι killers. Τι να κάνουμε τώρα. Diego Costa. Το μεγαλύτερο. Ένα παράδειγμα. Diego Costa. Δεν ξέρω γιατί δεν μου ήρθε καν πρώτος Diego Costa στο μυαλό ως Chelsea οπαδός. Ντροπή μου. Λοιπόν, πάμε και στο νούμερο 3 του Μαρέσκα, το οποίο είναι ότι στα μεγάλα μάτς είναι πάρα πολύ δειλός. Τι εννοώ. Θα μου πεις, κύριε Χελένικ, τι εννοείται είναι δειλός ο Μαρέσκα στα μεγάλα μάτς. Δεν πήρε το μάτς με την Tottenham. Ναι, το πήρε. Αλλά είπαμε στα μεγάλα μάτς. Όχι στα μικρά. Το μάτς με τη City είναι το μεγαλύτερο παράδειγμα σε αυτό που λέω και το μεγαλύτερο στοιχείο μου. Επειδή ξεκίνησε η City, τρώει γκολ στο 2, μέχρι το 10 θα μπορούσε να είναι 0-3 το σκορ για την Chelsea, αλλά ο Μαρέσκα αποφάσισε να κλειστεί πίσω. Που η Tottenham αυτή τη στιγμή διανύει τη χειρότερη σεζόν στην ύπαρξή της, μία από τις χειρότερες σεζόν, και ο Ποστέκογλου με το που κατάλαβε φόβο στην άμυνα της City, πήγε και πυροβολούσε. Πώς λέμε μύρισε το αίμα και πήγε, αυτό ακριβώς έγινε. Πόσο ήρθε το μάτς με την City, δεν θυμάμαι, με την Tottenham. 4 νομίζω. 4-0 αν δεν κάνω λάθος. 0-4. Στο Etihad μέσα. Ναι. Τι να πω. Η Chelsea, αν είχε... Όχι, πήγα να το πω πολύ λάθος. Πήγα να πω αν είχε ένα προπονητή και αυτό θα κουκόταν σαν αμφισβήτητο το Μαρέσκα. Αν ο Μαρέσκα είχε ένα καλύτερο σκεπτικό, αυτό το μάτς στο 20 θα μπορούσε να είναι χωρίς αμφιβολία και χωρίς υπερβολή 0-6. Σαν το παλιό κανάλι, το 0-6 όσοι ξέρουν. Θα μπορούσε να είναι 0-6. Έκανε το λάθος ο Κουσάνοφ και πήγαινε ο Τζάκσον
Και τον χάιδευε και του λέγε: έλα, δεν πειράζει. Αν ο Ντίεγκο Κώστα μύριζε φόβο στον Κουσάνοφ, θα πήγαινε να του κατεβάσει το παντελόνι. Συγγνώμη κιόλας. Φαντάζεστε να προσπαθείς να κερδίσεις τη City μες στο γήπεδό της, να μυρίζεις φόβο στον αντίπαλο αμυντικό και να πας να του λες: εντάξει, δεν πειράζει, ρε, το επόμενο. Αντί να τον πετάξεις κάτω εκεί πέρα και να τον στείλεις στη μάνα του. Πού έχει πάει η μαχητικότητα από αυτή την ομάδα? Με στεναχωρεί τα μάλα αυτό το πράγμα. Ξαναλέω, αν ο Ντιέγκο Κώστα μύριζε το φόβο του Κούσανοφ εκεί πέρα. Κουσάνοφ, δεν ξέρω πώς λέγεται. Καλή καριέρα να έχει το παιδί, δεν έχω τίποτα εναντίον του. Αλλά αν μύριζε ο Ντιέγκο Κώστα το φόβο του, θα ήταν σε φάση: α, εδώ είμαστε, 0-4 στο 20. Αλλά ο Τζάκσον αποφάσισε ότι θα είμαστε καλόκαρδοι και δεν ήθελε να τον πιέσει το μικρό. Εντάξει, λέει, και εμείς έχουμε περάσει πιέσεις, δεν χρειάζεται να πιεστείς κι εσύ. Να, πάρτα. Ξέρετε όλοι τι έκανα από το μικρόφωνο μέσα, 5 του έδειξα. Ένα φάσκελο. Λοιπόν, και αυτό, ότι είναι πολύ δηλώσεως στα μεγάλα μάτς ο Μαρέσκα. Είναι το τρίτο θέμα. Ήτανε πολύ δηλός με τη Liverpool, ήτανε πολύ δηλός με την Arsenal, ήτανε πολύ δηλός με τη United, το οποίο είναι σε τραγική κατάσταση αυτή τη στιγμή. Αυτά τα μάτς, όλα, ίσως εκτός από τη Liverpool, θα μπορούσε να τα πάρει άνετα η Chelsea. Και πώς θα τα παίρνε? Δεν πρέπει να κάνει κάτι παραπάνω. Απλά να παίξει το κανονικό ποδόσφαιρό της. Αυτό το ποδόσφαιρο παίζει και με. Το ποδόσφαιρο που παίξει με το Newcastle, το ποδόσφαιρο που παίξει με την Aston Villa, το ποδόσφαιρο που παίξει με την Tottenham. Αν έπαιζε αυτό το ποδόσφαιρο με όλες τις υπόλοιπες ομάδες που σας ανέφερα, η Chelsea θα είχε παραπάνω από τους βαθμούς για αυτή τη στιγμή. Πολύ παραπάνω. Πολύ περισσότερους βαθμούς. Γιατί δηλαδή η Aston Villa δεν είναι σε πολύ καλύτερη κατάσταση από ότι είναι η City και η United φέτος? Την Aston Villa γιατί τη διαλύσαμε ποδοσφαιρικά? Βλέπετε. Είναι θέμα ονόματος. Αν η Chelsea έπαιζε το ποδόσφαιρό της όπως έπρεπε, θα μπορούσε να τα πάρει αυτά τα μάτσα. Αλλά ο Μαρέσκα φοβότανε πάρα πολύ να παίξει τολμηρά. Γιατί λέει μήπως μας διαλύσουνε. Όχι. Αφού βρίσκεις κενό, εσύ θα τους διαλύσεις. Υπήρχε το ενδεχόμενο, υπήρχε το κενό, υπήρχε το ότι μπορούμε να τους κερδίσουμε. Γιατί να φοβηθείς? Γιατί να φοβηθείς τη City, η οποία είναι η χειρότερη City την τελευταία 20 ετία? Δεν υπάρχει κάποιος λόγος. Πας και χτυπάς. Δεν χτύπησες, δεν πειράζει, θα σε χειροκροτήσω για την προσπάθεια. Ότι πήγες και προσπάθησες να πάρεις το αποτέλεσμα. Αλλά όχι να κλειστείς πίσω στο 20. Αυτό με τρελαίνει. Όχι να κλειστείς πίσω στο 20. Εκεί πέρα είναι που νευριάζω. Θα σε χειροκροτούσα αν έχανες με 4-1 από τη City, αλλά να έπαιζες για να κερδίσεις. Που άμα έπαιζες για να κερδίσεις, άμα έπαιζες για να κάνεις τα τέρματά σου 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, θα μπορούσε να βάλει και 8 η Chelsea εκείνη τη νύχτα. Αν έπαιζες για να βάλεις αυτά τα γκολ, θα τα έχεις βάλει. Γιατί η City δεν μπορούσε να αντιδράσει. Και αν δεν τα έχεις βάλει όλα, μέχρι το 45 που βγήκε ο Κούσανοφ, τουλάχιστον μέχρι το ημίχρονο θα το έχεις καθαρίσει το μάτς. Και δεν θα αγχωνόμασταν. Αλλά σε αυτό παίζουν πολλά ρόλο. Παίζουν ρόλο το ότι είναι πολύ άστοχοι οι παίκτες μας πολλές φορές. Παίζουν ρόλο το ότι το 90% των αγώνων έχουμε τον Bayern που προσπαθεί να κάνει πράγματα και οι άλλοι απλά τρέχουν γύρω-γύρω. Συγγνώμη, το παίρνω πίσω. Είναι και ο Καϊσέδο σε αυτή τη λίστα του ότι τρέχουν γύρω-γύρω. Αλλά εντάξει. Δεν υπάρχει. Πώς να σας το πω. Δεν υπάρχει στην Chelsea σταθερότητα και πίστη στους συμπαίκτες γύρω-γύρω. Γιατί αν υπήρχε πίστη, η Chelsea θα έκανε πραγματικά απίστευτα πράγματα μέσα στο γήπεδο. Και επίσης, τώρα που το θυμάμαι, για να δούμε πολύ καλό ποδόσφαιρο επιθετικά, πρέπει ο Μαντουέκια να σταματήσει να ζηλεύει τον Πάλμερ. Το έχουμε καταλάβει ότι ζηλεύει τον Πάλμερ. Φτάνει, σταμάτα. Από πέρσι συμβαίνει αυτό. Ό,τι κάνει ο Πάλμερ σε ένα μάτς, ρε, δείτε το, αλήθεια. Βάλτε να δείτε μάτς της Chelsea που έχει παίξει ο Πάλμερ και ο Μαντουέκια μαζί. Ό,τι κάνει ο Πάλμερ, ο Μαντουέκια στην επόμενη φάση προσπαθεί να κάνει ακριβώς το ίδιο. Δεν το κάνει φυσικά γιατί δεν έχει την ποιότητα του Πάλμερ. Αλλά πάει να κάνει αυτό. Ντε και καλά. Δεν είναι θέμα το ποιος θα βάλει τα περισσότερα γκολ. Φίλοι μου και φίλες μου μέσα στην κοινότητα του Hellenic Chelsea. Θέμα είναι να κερδίσει η ομάδα.
Πέρσι με την Everton. Το 6-0. Που πλακωνόντουσαν για το ποιος θα βαρέσει το πέναλτι. Το θυμάστε αυτό? Το θυμάστε? Και στο κάτω-κάτω να πας να χεστείς. Ο Πάλμερ είναι ο εκτελεστής στα πέναλτι, αυτός θα το βαρέσει. Τι πάει να πει? Τι πάει να πει, ρε? Μα έχεις βάλει ήδη 3 γκολ. Καλά κάνω, θα βάλω άλλα 3. Όχι. Δεν θα αλλάξουμε εμείς τους τέτοιους μας για επειδή γουστάρετε εσείς. Υπάρχει ιεραρχία στην ομάδα. Την οποία την έχουμε πετάξει στα σκουπίδια τα τελευταία χρόνια, αλλά υπάρχει. Δεν γίνεται μόνο ο Πάλμερ να κάνει step up και ο James όταν είναι, πώς να σας το πω, υγιής. Πρέπει αυτή η ιεραρχία να κάνει step up και να παίζει Chelsea στο ποδόσφαιρό της. Και το κάνει. Όποτε μπορεί και όποτε είναι δυνατόν. Αλλά κάτω από την ιεραρχία δεν μπορεί να είναι το απόλυτο χάος. Γιατί μιλάμε για απόλυτο χάος. Τι να πω, πραγματικά είναι η κατάσταση τραγική σε πολλά θέματα. Παραμένω αισιόδοξος γενικά για το μέλλον της Chelsea. Μερικοί έχουν χάσει εντελώς την πίστη τους για την Chelsea πλέον. Εγώ παραμένω αισιόδοξος. Δεν με νοιάζει. Θεωρώ ότι θα γίνει δουλειά στο τέλος. Γιατί θα σας πω πώς το σκέφτομαι. Με τόση ποιότητα, τι στο διάολο, θα βγει κάποια στιγμή κάτι. Που ήδη βγαίνει, δηλαδή το βλέπουμε ότι βγαίνει. Η Chelsea όποτε θέλει παίζει μπαλάρα. Τι να πω ρε εσείς, εντάξει. Και για να κλείσουμε, πάμε και σε αυτούς εδώ τους κυρίους να σας πω 2 λόγια. Γεια σας. Τι κάνετε? Πού στο διάλογο, χαμούριδες. Πέτατε και πάλι τον Μπόελι. Μεγάλα ονόματα για την ιστορία και την πτώση της μεγάλης Chelsea. Δεν θα πω κάτι συγκεκριμένο, θα πω μόνο το ότι όσο περίεργο και να σας φαίνεται και όσο παράλογο να ακουστεί, ακόμα έχω μία εμπιστοσύνη σε αυτούς τους δύο, αλλά θα αποκτήσουν την απόλυτη εμπιστοσύνη μου όταν διώξουν τους sporting directors. Γιατί είμαι σίγουρος θα τους διώξουν. Δεν λέω αν, θα τους διώξουν τους sporting directors. Δεν ξέρω πότε. Οι sporting directors της Chelsea θα φύγουν κάποια στιγμή. Γιατί είναι απαράδεκτοι παίκτες που έχουν φέρει στην ομάδα, έτσι, μην λέμε τώρα ό,τι να είναι. Τους εμπιστεύομαι όμως. Ειδικά τον κύριο στα δεξιά. Παρόλο που βγήκε αυτό το σκάνδαλο τώρα με τα ειστήρια στην Αμερική, δεν το συζητάω αυτό. Είναι εξαγωνιστικό, δεν με ενδιαφέρει. Ας ελπίσουμε να βγω ασπροπρόσωπος και να βγει η πρόβλεψή μου καλή, γιατί εγώ θεώρησα όταν ήρθανε ότι ναι, ξέρεις κάτι, είναι καλή η επιλογή αυτοί οι δύο. Να μας έχουν εξής κόουνινγκ, να έχουν την Chelsea. Μέχρι τώρα δεν με έχουν βγάλει ασπροπρόσωπο. Παραμένω αισιόδοξος. Κύριε Εκμπάλ και κύριε Μπόιλι, που τα έχετε κάνει λίγο σαλάτα, αλλά δεν πειράζει, σας συγχωρώ, επειδή στο κάτω-κάτω της γραφής, αν δεν ήσασταν εσείς, δεν θα ερχόταν ποτέ στην Chelsea ο μεγάλος Cole Palmer. Που δηλαδή, αν δεν ήταν ο Τζο Σίλτς, δεν θα ερχόταν, αλλά τέλος πάντων καταλαβαίνετε πώς το λέω. Αυτοί προσλάβανε τον Τζο Σίλτς. Αυτά τα λίγα. Τα λίγα, ναι, πολύ αστείο. Δεν έχω να πω κάτι άλλο αυτή τη στιγμή. Είναι συγκεκριμένα τα πράγματα που θέλω να πω. Ήταν λίγο αχταρμάς, το καταλαβαίνω. Επιτρέψτε μου το λάθος. Είναι και η πρώτη φορά που κάνω podcast μόνος μου, οπότε ήθελα να βρω λίγο το ρυθμό μου. Αλλά το νόημα, άμα είσαι Chelsea θα το πιάσετε, γιατί εμάς που είμαστε Chelsea μας αρέσει ο αχταρμάς. Και έτσι πρέπει να γίνεται. Αυτό ήταν το Hellenic Chelsea Podcast. Για τώρα, έτσι, δεν είναι το τελευταίο podcast που κάνουμε. Γιατί το είπα λίγο περίεργα. Αυτό είναι το Hellenic Chelsea Podcast για σήμερα. Τώρα κάθε πόσο θα βγάζω επεισόδια δεν ξέρω. Λογικά όταν μαζεύονται πάρα πολλά θα κάνω, αλλά μην νομίζετε ότι θα κάνω κάθε match. Μετά από κάθε match θα βγάζω podcast. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτά. Πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα ξαναδούμε την Chelsea σαν πρωταγωνιστή. Και το εύχομαι. Γιατί δεν αντέχω άλλο. Σαν άνθρωπος και εγώ έχω λυγίσει. Χάρηκα πάρα πολύ που ξεκίνησε το podcast. Σας ευχαριστώ που μου αφιερώσετε το χρόνο σας. Σας ξαναλέω,
Κάτω στην περιγραφή θα μπει και το Instagram, να πάτε εκεί πέρα που εκεί πέρα δηλαδή έχει το περισσότερο ψωμί, εκεί πέρα υπάρχει το περισσότερο content. Να πάτε, να κάνετε follow, να μου στέλνετε μηνύματα, απαντάω σε όλους, ό,τι θέλετε. Χάρηκα πάρα πολύ. Ήμουν ο κύριος Hellenic, Chelsea, όχι Hellenic γενικά, γιατί Hellenic είναι το περισσότερο κοινό μου φαντάζομαι. Τα λέμε σε ένα επόμενο podcast. Καλή συνέχεια.